Μιας και έχει το χειμώνας, όλοι θέλουμε ένα μπουφανάκι άνετο για το κρύο. Ένα από αυτά τα μοντέλα, το Force της Northvolt. Προστασίες σε αγκώνες ώμους και σε πλάτη, level 2 στα χέρια, πλατούλα level 1. Τσεπούλες στο σημείο του στήθους, αλλά και χαμηλά με φερμουάρ. Και μικρούς αραγωγούς αντίστοιχα στο στήθος, για να μπορούμε να δροσιζόμαστε σε λίγο πιο ζεστές συνθήκες. Στο εσωτερικό έχουμε μία επένδυση, η οποία θεωρείται είναι η θερμική, για να μας κρατάει ζεστούς. Σε έτσι μια ανοιξιάτικη ή μια φθινοπορεινή εποχή μπορούμε να την αφαιρέσουμε. Πάνω της υπάρχει τσέπη στα δεξιά και τσέπη και στα αριστερά, αντίστοιχα, για το κινητό μας, πορτοφόλι μας, και μια κάθετη αντίστοιχα. Πολύ άνετο για μες στην πόλη, πολύ εύκολο και καθόλου βαρύ. Αν θέλεις να το δοκιμάσεις, έλα στα καταστήματά μας στο Exmoto. Αργυρούπολη, Περιστέρι, Φιλαδέλφια. Αν έχεις μότο, έλα στο Exmoto.